Σοφία Λιμπέρτη. Η Σοφία Λιμπέρτη λοιπόν μίλησε στο περιοδικό OK και το Μιχάλη Ροδόπουλο. Έχει αναφερθεί πολύ το όνομά σου, να ξέρεις, και σε αυτή τη συνέντευξη. Ναι, τα 34 της συνέντευξης. Γιατί σου είχε δώσει πάρα πολλούς τίτλους εδώ που την είχες συναντήσει στην Πάρο. Δεν την αγαπώ πολύ, ναι, τη Σοφία. Και εκείνη σε αγαπάει πολύ. Και θέλω να εστιάσουμε εμείς λίγο στα προσωπικά της αυτή τη φορά. Τι απάντησε? Λοιπόν, λέει η Σοφία Λιμπέρτη μεταξύ άλλων στο Μιχάλη Ροδόπουλο ότι όταν είμαι ερωτευμένη θέλω να το ζήσω όλο και δεν μπορώ να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Δηλαδή, ότι η δουλειά πρέπει να περάσει σε δεύτερη μοίρα όταν η Σοφία ερωτεύεται, έχει βρει τον άνθρωπό της. Αν δεν συμφέρει, τώρα, Σοφία, όμως, δυστυχώς για εμάς, γιατί μας αρέσει εμείς, ξέρεις, οι άνθρωποι, ο Dr. Love, πρέπει να το πω αυτό, να είναι ερωτευμένοι, να έχουμε είναι σχέσεις. Είναι μόνοι. Για αυτός έχει πάει πολύ σοβαρά τον Dr. Love. Ναι, πάρα πολύ, να είναι καλά η νονά μου, Έλενα Χριστοπούλου. Τώρα λοιπόν δεν υπάρχει ο έρωτας σε ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, δεν με απασχολεί, δεν με αφορά σε αυτή τη φάση τη ζωή μου. Γιατί να μην την αφορά, εγώ θα πω τώρα. Εντάξει, αυτό ή έρχεται ή δεν έρχεται. Γιατί και όταν μας αφορά, έρχεται. Κοίτα, είναι μια γυναίκα που έχει αγαπηθεί πάρα πολύ στη ζωή της. Δεν έχει να κάνει. Θέλω να πω ότι έχει να κάνει με το πότε το ψάχνουμε και το πότε το έχουμε ανάγκη. Αυτό συμβαίνει. Είτε όταν το ψάχνεις, είτε όταν δεν το ψάχνεις. Κάποιοι λένε ότι σου έρχεται και όταν δεν το ψάχνεις. Ναι. Δηλαδή, όταν είσαι πιο cool και δεν το κυνηγάς και δεν το σκέφτεσαι σε αυτή τη φάση που περιγράφει, ότι δεν με αφορά τώρα, τότε νομίζω ότι σου έρχεται. Ναι, αλλά τώρα έχει κάνει και τέτοιο comeback, τηλεοπτικό δηλαδή. Τι έχει να κάνει το επαγγελματικό με τα προσωπικά, βρε Έλενα? Έχει να κάνει, γιατί τώρα έχει αγωνία για αυτό που κάνει, θεωρώ. Δηλαδή, έχει ρίξει όλη την έννοια και το πάντα. Το έχει ρίξει τη δουλειά τη. Άμα είναι να σου έρθει, θα σου έρθει. Γιατί έχει να κάνει με το χρόνο που αφιερώνει. Είναι αυτό που μου λένε εμένα, που δεν βγαίνει. Και τι, επειδή θα βγω, θα. Θέλω, κατέβα λίγο. Το πάνελ όλο μαζί τώρα. Μα δεν θα πέσει και από το ταβάνι. Άμα είναι να έρθει, θα έρθει. Έτσι δεν είναι. Συνταράτσα, αγάπη μου. Με το ανδρομικό περιστέρι. Παιδιά, δηλαδή, εσείς τι πιστεύετε, ότι θα πας σε ένα νυχτερινό μαγαζί να διασκεδάσεις τον ανδρικό και στο ρουβά και τα γνωρίσεις απέναντι κάποιον? Θα τρελαθούμε τώρα. Όχι. Είναι ένα εστιατόριο, ένα σινεμά, είναι ένα θέατρο. Θα τρως το εστιατόριο και απέναντι κάποιος, ας πούμε, μείνεις λίγο το λάδι. Θα σε πάρει μια παρέα και μέσα στην παρέα θα έρθει ένας άνθρωπος και θα τον γνωρίσεις. Και θα ξαναβγείς. Πάντως κλεισμένη σε ένα σπίτι δεν βρίσκεις κάποιον άνθρωπο. Ή και κλεισμένο σε ένα σπίτι, δεν μιλάω μόνο για τις γυναίκες. Εκτός αν ερωτευτείς κάποιον κύριο που μπορεί να σου φέρει την πίτσα. Απ' την άλλη, βέβαια, να σας πω. Ναι. Εκτός και αν είναι διαδικτυακό λόγο. Δεν νομίζω. Αυτό το λέει η Σοφία. Ότι σε ένα σημείο της συνέντευξής της λέει ότι άνω των 40 πια ψάχνουν και βρίσκουν. Συμφωνείς, Νίκο, καλά, δεν την έχω μάθει από ναι. Ότι άνω των 40 μέσω των κοινωνικών δικτύων. Ναι, ενώ κάτω των 40 είναι καλύτερα. Εντάξει, συμβαίνει, δεν συμβαίνει. Και απ' την άλλη όμως λέει ότι φοβάται πια δηλαδή, να βγει ραντεβού, γιατί σηκώνει ο άλλος το κινητό και σου χρεώνουν μία σχέση χωρίς να έχεις προλάβει να γνωριστείς με έναν άνθρωπο. Και ότι όλο αυτό λίγο την έχει κλειδώσει. Όμως, μου το έχουν πει και άλλοι άνθρωποι αυτό το πράγμα. Ότι φοβούνται να βγουν ραντεβού για αυτό το λόγο. Ναι, σε να πάνε σε ένα δημόσιο άλλους, μέρος. Νίκο μου πια. Δεν πρέπει να τα λέμε. Εγώ αυτά μαζί πράγματα. Σου είμαι, συμφωνώ. Οι άλλοι κάνουν τη δουλειά τους και εμείς τη δική μας.